Επιστήμονες ανακάλυψαν μια νέα πηγή ρύπανσης που είναι επικίνδυνη και για την ανθρώπινη υγεία. Τις επαναφορτιζόμενες μπαταρίες ιόντων λιθίου που βρίσκονται στα περισσότερα ηλεκτρικά οχήματα. Ορισμένες τεχνολογίες μπαταριών ιόντων λιθίου χρησιμοποιούν μια κατηγορία χημικών ουσιών PFAS, που βοηθούν να γίνουν οι μπαταρίες λιγότερο έφλεκτες και να μεταφέρουν τον ηλεκτρισμό. Οι επιστήμονες βρήκαν υψηλά επίπεδα αυτών των PFAS σε δείγματα αέρα, νερού, χιονιού, εδάφους και ειζημάτων κοντά σε εργοστάσια που παράγουν αυτές τις χημικές ουσίες. Τα PFAS είναι γνωστά ως Forever Chemicals, επειδή συσσωρεύονται γρήγορα στο περιβάλλον, τους ανθρώπους και τα ζώα και δεν διασπώνται για χιλιάδες χρόνια. Έχουν συνδεθεί με μία σειρά από παθήσεις υγείας, όπως υπατική βλάβη, υψηλή χολυστερόλη, χαμηλό βάρος γέννησης και χρόνια νεφρική νόσο. Τα ευρήματα υπογραμμίζουν πως η μετάβαση σε καθαρότερα αυτοκίνητα και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι το κλειδί για την επίλυση της κλιματικής κρίσης, αλλά συνοδεύεται από αντισταθμιστικούς παράγοντες που έχουν μελετηθεί ελάχιστα. Ενώ οι επιπτώσεις της εξόρυξης λιθίου και άλλων ορυκτών που χρησιμοποιούνται σε μπαταρίες, ηλιακούς συλλέκτες, ανεμογεννήτριες και άλλες τεχνολογίες στο περιβάλλον και στην υγεία είναι καλά τεκμηριωμένες, μόλις τώρα οι ερευνητές ανακαλύπτουν τις μπαταρίες ιόντων λιθίου ως πηγή ρύπανσης PFAS. Πρόκειται για ένα θέμα παγκόσμιας ανησυχίας, καθώς οι μπαταρίες ιόντων λιθίου χρησιμοποιούνται σε όλο τον πλανήτη. Η ίδια κατηγορία PFAS εντοπίστηκε πρόσφατα σε χαμηλά επίπεδα σε ύδατα της Ευρώπης και της Κίνας, αλλά η πηγή της ρύπανσης ήταν ασαφής. Είναι δύσκολο να γνωρίζουμε πόσο διαδεδομένες είναι οι χημικές ουσίες σε συγκεκριμένες μπαταρίες ιόντων λιθίου, επειδή δεν υπάρχει ακόμη αρκετή έρευνα. Η μελέτη ανέφερε ότι μόνο το 5% των μπαταριών ιόντων λιθίου ανακυκλώνεται και μέχρι το 2040 θα μπορούσαν να υπάρχουν περίπου 8 εκατομμύρια τόνοι απορριμμάτων μπαταριών ιόντων λιθίου.